Εντάξει, γεια σας παιδιά, τι βλέπετε. Παίζουμε Battle Royale μαζί με τον... Bro Gamer 4923 είναι rank Battle Royale. Μην λέτε εδώ είμαστε εντάξει, εδώ είμαστε silver. Παιδιά, Ας αυτός πούμε τώρα εγώ σε βλέπετε, ρολόι και με τσάπια. αυτός βλέπετε έχει 9 χρυσό και 9 όπλα. Δεν μπορούσαμε να το κάνουμε βίντεο, η ευκαιρία μας βγήκε. Αυτό δεν είχα δει ένα... Πω, άτομα. Δεν Τώρα αυτό ξέρω. είναι γρήγορο το στάκι. Όχι, αυτό προσπαθεί. Έχει άτομα. Ντάμε, Α, μπορείς να αναγνωρίσεις που είναι ένας παίκτης, ή το έχω βγάλει. όχι, δεν το έχω πάρει ακόμα. Πρέπει να ανοίξω τα καλά τα τσίπια να το βρω. Μία κάρτα. Lockpick player. Αυτό που είπες ρε. Ναι, αυτό πάτε. Το πήρα. Τι αφήνει. Πάτε και με πες. Είναι καλά, θα τις δείξεις, είναι πολύ χρήσιμα. Όντως. Βασικά τι μόνο και να γίνει, εγώ δεν τα αφήνω αυτό ποτέ. Έχει άτομα. Ένας πει. Βάζουμε. Δεν είναι καλός. Down! Δεν ήταν καλός, το ξέρω. Απλά μη θέλω άλλο το shotgun αυτό. Να ξέρεις το φωτολάκι, άμα θέλεις ένα φωτολάκι θέλω. Θα πάνε 4 κάλε κόμπλε. Αυτό. Θα βάζω medkit. Να έχεις μείνει. Είχα. Τώρα θέλω να περιμένω. βρήκα. Πρώτα μείνεις γιατί έχω 50. Παίρνουμε σε... Θα αφήνω μπλε ψηλάκι εδώ. Πάρα πολλά, 3. Τι φαλάκι. Μπλε. Με το σκοπίνα. Όχι ρε, φέρω πέρα. Τι να το κάνω, δεν μου αρέσει. Το όπλο το έχω πάρει πριν γιατί ήταν το δεύτερο μόνο. Έχεις δει κανένα μεγάλο chest? Μπλε. Μεγάλα. Σε αυτή τη season, σε αυτό το μάτι. Όχι, δεν το μάτι. Όχι. Τότε πώς πήρες έχεις τη δικά σου? Θα πάρει 5 ευρώ τη σέστα. Από τι θέλω. Θα το θες να το έχεις. Άμα βρεις και δεύτερο, θα γίνει και εμένα. Σώπα είναι. Όχι, θα πάρει χέρι, ξέρει ρε. Sealed fish και 2 flopberries. Flopper. 3 fish, 3 sealed. Θα θέλω 2 flopper. Και άλλο flopper, αυτό που ήθελα. Ένα κάνω flopper και τέλειωσα το ψάχνω. Εδώ πέρα ήταν που Νικόλ, βρεκέμε το όλο. Έτσι με πέταξε. Τι έχουμε δει? Πράσινο. Και αυτό. Έχω τα καλύτερα healings. Τι είναι όλα αυτά εδώ? Φέρε κανένα ψάρι. 3 τέτοια, 3 Τώρα πες shield πεντάλη. και... 3 τέτοια έχω. Μου πήρες, να το εδώ πέρα είναι. 3 τέτοια και 4 τέτοια. Μπράβο. Αυτά είναι τα καλύτερα healing. Κράτε. Void είναι. Ξέρω. Χαλιλούια. Προπολισμοί. Εγώ πυροβάλλω τον τέλο όπως προβολάει. Αυτό το έχεις πάρει εχθές. Μπλέκε. Ναι. Ή το κάνω. Ναι, μπλέκε. Έλα. Βοήθεια, κάτι τέτοιο. Σας τι είναι. Έχεις teleport. Ναι, και εγώ το έχω. Ναι φίλε, ήδη έχουμε το teleport. Να τους χωθεύεις άδικα. Μπορείς να κάνεις και μυθί, αλλά είμαι πολύ καλό. Να πάμε στο λεωφορείο. Κάπου εκεί. Πάμε γρήγορα.
Δεν έχουμε πάει ποτέ. Άσε το φύγει μακριά, μην το κάνεις από τώρα. Ωραία, το έκανα τώρα. Είμαι 500 μέτρα, ας το καλύτερο τότε. Είμαι σε πολύ μακριά. Κάνε teleport. Ας μην πας τώρα μέχρι εκεί γιατί... Αμάξι, θα πάμε μέχρι εκεί. Πάνε εκεί. Έλα μπες. Γιατί να το κάνεις Τέσλα. Τι μελά της μ' αρέσει. Καλά θα το Α, οδηγήσω. το reboot. Ας με οδηγήσω. Ό,τι έκανες. Τρία. Μας πάμε στο τρένο. Φέρνει. Μαγανάκης. Δεν κάνεις τίποτα. Φέρνει μαγανάκης. Δεν είπα να οδηγήσω. Άτομα, μπες άτομα εδώ. Ω! Πετράτε. Καλή. Α, με παράδειγμα. Περίμενε ρε να πας μαχανάκι. Πού το κάνουμε όλα. Hey, fumatore τη βότκα. Πάμε. Α, έχω τούρμπο ρε στο μηχανάκι μου, έχω τούρμπο. White! Έλα ρε μπρο! Τι είναι? Το Void! Απλά 13. 15 ρε. Να πάρουμε. Εγώ θέλω το μηχανάκι μου. Πήγε το μηχανάκι μου. Πάνε. Εγώ έρχομαι το τέτοιο. Ξέρω. Τώρα το ξέρω. Καλά, πες με. Μαλάσε το μηχανάκι μου. Ήθελα να γίνει καλό παιδί. Να πάρω παιδί. Οκ, φύγει. Δεν θα φτάσω με την πυραμίδα. Ναι. Γεια σας, τι θέλετε? Βενζίνη. Εδώ το αφήνω. Βάλτε. Ναι. Το φούλα. Πώς είναι? Τζάμπα. Επειδή είσαι ο πρώτος μου πελάτη. Επειδή είμαστε τόσο ωραίο μαγαζί. Εντάξει, με να χάγεις. Τώρα που πάμε. Θα δούμε. Πού πάμε. Πάμε να το ακούσω. Στο πού. Πάει κύκλο. Όχι, περίμενε εδώ. Πώς. Εδώ σε περιμένει. Ναι, τώρα έρχεται αυτό. Δεν πάω το τρένο. Γιατί θέλει να μην πει ποτέ. Για να μην έχει πολλά άτομα. Άτομα! Πού είναι. Είναι HP. Εντάξει, έχει και δικό σου. Θα το εξάγει. Είναι HP τώρα γνωστή. Τώρα σπαμάρα με τη shotgun, δεν bro. Problem. Εγώ είμαι στο σπίτι. I'm dead. Έλα, είναι ένα shield, bro. Και λέει, μην πεθάνεις από αυτό. Τι φύγεις. Τι φεύγεις, είναι Δεν θέλω παραπάνω μου. Φύγει αυτό στο τρένο, bro. Έλα, άσο, έφυγε με στο τρένο. Όχι, είναι λίγο. Έφυγε. Είναι λίγο. Χαλούσε. Είναι λίγο, θέλει 5. Α, εδώ πέρα έμεινε. Τον έφαγαν άλλοι. Δεν έχω άλλα χείλη. Βλέπω τον άλλο. Χείλη δεν έχω. Χρυσό AR. Έπινε τσόκο. Δεν θα το τον τράκα. Μπορεί να το πει. Χτίσε ρε. Τι χείληξε είχε. Δεν έχει κάτι, εγώ δεν πήρα τίποτα από την στιγμή. Ωραία. Πάω να φέρω το μάτι. Θέλω ένα χιλάρο, μόνο για μέτρη έχω.
Δεν έχω κάτι άλλο χειρότερο, μόνο με έτσι. Και Δεν δεν θα θα το το με χειρότερο. και άλλα παιδιά. Δεν μπορεί να κάνεις teleport. Πάμε! Απλά θέλω κάτι για shield. Δεν είναι. Ναι, να πάρουμε τέτοια, αυτά τα βιρτιλίγια, τα μπλε. Πώς θα τα βρεις? Να βρεις πυρπιλίκια. Πρέπει να έχεις έτσι, δεν μπορείς να το κάνεις χωρίς. Πάω εγώ εσύ. Όχι, κάνω εγώ και το φέρω σε σένα. Το σάρμα. Τελικά εγώ το ήθελα τα τέτοια. Είναι μου το κανόνα. Έλα εδώ ρε. Μα τώρα, εδώ πέρα βάλτε. Έλα. Έλα εδώ. Αν κάνουμε στο μηχάνημα μπορεί να το έχεις βάλει. Ναι. Αυτό δεν έχει λάρι, το πήρα. Βάλτε μου στο μηχάνημα. Δεν το πάει για τώρα. Εδώ το βάζεις και σου στείλει μια κάρτα. Δεν το έχεις βάλει ποτέ. Α, και δεν είναι loot. Κάτσε τέτοιο. Λίγο λεπτάκι. Να, κάρτα. Swimming. Α, το κολυμπάς χιλάρις. Medkit πέταξε πάλι. Ρε, το ήθελα. Πάμε στο Blue Island, δεν έχω πάει ποτέ. Έχει λάρι πρέπει, έλα εδώ. Έλα εδώ. Right foot creep, walking with that heat. Look around, stay low. Δεν τα είσαι τόσο γρήγορα. Πάμε Blue Island. Δεν έχει λάρι. Έχουμε 5 όλες, βάλει το. Δεν παράδε. Ωραία. Το παίρνω. Μόνο ένα έχεις να το πάρω. Θα πάρω αυτό. Δεν έχει μόνο τέτοιο. Αυτό είναι πολύ καλά healings. Δεν μου το πατάς. Τα healings. Πάμε πάλι εκεί πέρα. Μάλλον όχι, γιατί αφού πάμε εκεί πέρα δεν μπορούμε να πάρουμε κάρτα. Γιατί δεν μπορούμε να πάρουμε την κάρτα. Πάμε εδώ με την πέρα λεπτία. Να σταμάτει να τι. Να σταμάτει εδώ πέρα. Μήπως πάει εδώ. Πρέπει να τον πάτε στην ουσία. Α, ναι, Τι έκανα? όχι ρε. Έλα. Θα έφαγα έμπο. Είστε λόγκες ακόμα, φίλοι. Λοιπόν, θα με φέρνει το βίντεο. Πάλι ένα subscribe και τα λέμε σε ένα άλλο. Το έκλεισες. Γεια παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε τα λέμε.